αποκλείται λόγω των αποδράσεων, γιατί έκανε πάρα πολλές αποδράσεις. Και αποδράσεις ταχυδακτηλουργικές. Ναι. Είχε δράσει με τα αδέρφια Παλαιοκώστα. Βεβαίως. Από τους πιο διαβόητους κακοποιούς του παρελθόντος. Ο οποίος σου λέω ήταν, εγώ τη θυμάμαι, πιτσιρικάς δηλαδή, ήταν θέμα στις ειδήσεις, αλλά ήταν περίτεχνες πάρα πολλοί αποδράσεις που έκανε. Έχει αλλάξει η ζωή σήμερα. Άλλαξε ζωή. Είναι δημοσιογράφος, κάνει ερευνητική δημοσιογραφία. Έχει ασχοληθεί μέχρι και με την υπόθεση των τεμπών τώρα. Και έχει ασχοληθεί επισταμένος με την υπόθεση των τεμπών. Με αυτή την αφορμή λοιπόν πήγε και η Αλεξάνδρα να τον βρει, να πει και τη γνώμη του, να δώσει και αυτός τις πληροφορίες του. Πάμε να τον ακούσουμε και επιστρέφουμε. I hurt myself today. Πέρασε το 1 τρίτο της ζωής του στις φυλακές. Έδρασε μαζί με τα αδέλφια Παλαιοκώστα και κατάφερε να αποδράσει 5 φορές. Ο λόγος για τον Κώστα Σαμαρά, γνωστό ως Πεταλούδα. Κάποια στιγμή, το 1985, προέκυψε και η πρώτη σύλληψη. Για τι πράγμα? Για διάρρηξη. Η μεγαλύτερη ληστεία που κάνατε ποτέ ποια ήτανε? Αυτό έγινε στην Εθνική Τράπεζα της Καλαμπάκας το 1992. Και ήταν τότε η μεγαλύτερη ληστεία σε τράπεζα την εποχή εκείνη. Πότε ξεκινάει η σχέση σας με τα αδέρφια Παλαιοκώστα? Γύρω στο 1985 έγινε η γνωριμία με το μεγάλο αδερφό, τον Νίκο. Το οποίο το αστείο ήταν ότι μόλις τον είδα να κάθεται εκεί πέρα στο σκαμπό, στο μπαρ, υποσυνείδητα μου έδωσε την αίσθηση ότι είναι παράνομος κι αυτός. Αργότερα γνώρισα και το μικρότερο, το Βασίλη. Κινηθήκαμε σε όλη την Ελλάδα, είτε σαν κατ' επανάληψη, μέχρι που έγινε και αυτή η ληστεία στην Εθνική, στην Καλαμπάκα που προανέφερα. Και μετά πήγαμε εξωτερικό, μετά ξανασυνελήφθηκα εγώ, επέστρεψα στην Ελλάδα και κάπου εκεί χωρίσαν οι δρόμοι μας. Πώς είναι να ζεις ως δραπέτης και να περιμένεις ίσως μια πιθανή σύλληψη? Στην Ελλάδα θέλει πολύ, πολύ προσοχή. Κυρίως είναι με ποιους θα μιλάς, με ποιους θα συσχετίζεσαι. Γιατί παραμονεύει κάποιος για κάποιο δικό του λόγο να σε καρφώσει, να σε στείλει ξανά για διακοπές. Σας έχουν πυροβολήσει ποτέ? Με έχουν πυροβολήσει τελευταία φορά που έκανα ομαδική απόδραση στην Κέρκυρα το 1997. Από εκεί και μετά κάθισα και αναθεώρησα κάποια πράγματα και αποφάσισα να βγω νόμιμα. Έβγαλα όλη την ποινή, η οποία ήταν 31 χρόνια μαζί με τις ποινές για τις αποδράσεις. Το πρώτο καιρό, το 1985, ήταν αλλιώς τα πράγματα στις φυλακές. Δεν υπήρχαν ούτε τηλεόραση να έχεις στο κελί. Δεν υπήρχαν τηλέφωνα να επικοινωνήσεις με τους δικούς σου. Δεν υπήρχαν άδειες. Με τον Νίκο τον Παλαιοκώστα έχετε κρατήσει επαφή? Όχι. Άξιζε τελικά τον κόπο όλο αυτό? Μέχρι ένα σημείο η εμπειρία, ας πούμε, που έχουν να κάνουν με τα τέμπη. Έχω το τάμπλετ, έχω μέσα 20 γίγα αρχεία. 20 γίγα. Είναι κάπου 5.000 αρχεία. Έχετε επικοινωνία με γονείς παιδιών που ήταν σε αυτό το τρένο? Έχω επικοινωνία με κάποιους από τους πολύ γνωστούς και ανταλλάσσουμε κάποια στοιχεία προς ενημέρωση. Τι πιστεύετε ότι έγινε εσείς, έχετε καταλήξει κάπου? Σίγουρα κάτι μεταφερότανε. Είτε στην εμπορική, είτε στην επιβατική. Πιστεύετε θα αποδοθεί δικαιοσύνη σε αυτούς τους γονείς και στα θύματα? Είναι τόσο ισχυρό το σύστημα και τέτοια αντίσταση και τόσα συμφέροντα και τόση βλακεία που δεν νομίζω ότι θα βγει δικαίωση στην Ελλάδα τουλάχιστον. Στα ευρωπαϊκά δικαστήρια, όπου πιστεύω θα καταλήξει η υπόθεση, ενδεχομένως να είναι καλύτερα τα πράγματα.
Ζωή που είναι για ταινία. Ταινία, κανονικά. Εννοείται ότι είναι ζωή. Νομίζω ότι είχε συζητήσει κάποια στιγμή. Είχε συζητηθεί κάποια στιγμή να γίνει ταινία η ζωή του, αλλά δεν προχώρησε. Να τον ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη συνέντευξη. Και την Αλεξάνδρα Αθανασίου. Και την Αλεξάνδρα. Πήγε και τον συνάντησε. Λοιπόν, είμαστε